Για να δούμε αν εσύ, για πες, τι έπαθες ακριβώς. Εσύ κάτι είπες εχθές σε ένα κλαμπ για μένα. Ούτε καν. Ούτε λέγαμε. Σε ένα κλαμπ ήμουν εγώ εχθές. Τι είπες για μένα. Τι να πω για σένα στο κλαμπ. Ότι! Με ποιον και σε Δεν το είδες αδερφέ, δεν το είδες. Πρώτα να σου λέει ο καθένας το δικό του δεν είπε τίποτα. Άμα σου πω ποιος το είπε, Ποιος το είπε. άμα σου πω ποιος το είπε, θα πεις ότι λέει δεν λέει ψέματα. Ο συγκεκριμένος είναι αυτό. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια μου με τον Άκη σχεδόν όλη την ώρα. Αυτός που μου το είπε, μάλλον αυτός το είπε σε κάποιον, κάποιος μου το είπε εμένα, αλλά αυτός που το είπε είναι αξιόπιστος. Δεν ήταν. Είναι αξιόπιστος αυτό. Ποιος είναι. Άμα είναι άκου λίγο. Άμα είναι μετά το όνομα. μετά το όνομα. Είπε στο κλαμπ για μένα θα μου πλάσει τα αρχίδια ο Τζανέτος. Όχι. Στο λόγο σου. Γιατί ήρθε κάποιος και μου είπε κάτι για εσένα στο κλαμπ. Πες με αυτό, το πες. Δεν υπήρχε ποτέ αυτή η Πες το συζήτηση. λόγο σου. Σου λέω στο λόγο μου, δεν είπα ποτέ κάτι. Αύριο θα φάει χαστούκι αυτός που μου το είπε. Ας φάει χαστούκια. Στον δίνω το λόγο μου. Το άλλο θέμα. Μαζί μου τι έγινε. Εσένα σε Δεν το συζητήσαμε το πρώτο πράγμα. Ούτε συζήτησαμε τίποτα. Μου έστειλες και σου είπα εγώ έκοψα με αυτό. Άμα εσύ, άμα έχεις θέμα, δεν το κόβω. Άκου μωρή πουτάνα, γιατί σε πουτάνα. Καταρχήν δεν σε έβρισα. Εγώ θα σε βρίσω. Όχι, δεν πρέπει να βρίζεις. Συζήτηση κάνουμε. Ποιος νομίζει ότι είσαι, ρε μαλάκα. Είπα ότι νομίζω ότι είμαι κάποιος. Ποιος είσαι νομίζεις, ρε. Κανένας δεν νομίζω ότι είμαι φίλε. Ήρθαμε εδώ για να κάνουμε τη φάση μας. Εγώ έμαθα ότι σου είπε κάτι εξηγημένο. Τι μου είπε. Ότι άμα εσύ θες, Όχι, μην πεις πιο. δεν έπρεπε, κατάλαβες. Στο είπα αυτό. Έκοψες. Μας το ρώτησα και δεν μου είπες τίποτα ρε φίλε, με μπλόκαρες. Σου λέω να σε δω, λέω. Τι? Να σε δω. Να σε δει και να το κάνεις. Με μπλόκαρες. Φίλε, σου στέλνω να σε δω. Αυτό που λες εδώ και την επόμενη μέρα ήσουν με αυτό το συγκεκριμένο άτομο. Αφού με μπλόκαρες ρε φίλε. Το ξέρεις ότι με το συγκεκριμένο άτομο σήμερα μίλαγα πολύ ώρα για σένα. Και τι σου είπε κάτι άσχημο, ας πούμε. Σου είπε ότι κατηγορούμε κάτι. Έχω ραντεβού μαζί του αύριο για σένα. Ωραία. Σου είπε ότι σε κατηγορούμε ή κάτι. Και αν δεν συμφωνήσω. Εμείς ρωτάμε γιατί έγινε αυτό. Αν συμφωνήσω μαζί του και δεν συμφωνήσει μαζί μου, εγώ θα χαλάσω μια φιλία 15 χρόνια εξαιτίας σου. Μα δεν θέλουμε να χαλάσει φιλία. Αυτό κάνεις, αυτό είσαι. Τίποτα δεν προσπάθησα. Τι! Δεν είπαμε κάτι κακό. Δεν ξέρω γιατί το έκανες αυτό. Δεν ξέρω τι ρόλο παίζεις και τι παίζεις. Ποιο ρόλο, είπες ότι ρουφιάνεψα. Πρώτα απ' όλα τι ρουφιάνεψα. Για ποιο πράγμα, τι ρουφιάνεψα. Όχι, αλήθεια, πες μου τι ρουφιάνεψα. Θα μου πεις τώρα τι ρουφιάνεψα, γιατί εγώ ρε φίλε. Έχει ρουφιανέψει ναι ή όχι, εσύ. Όχι, τι ρουφιάνεψα. Μισό. Έχει ρουφιανέψει ναι ή όχι. Όχι ακριβώς. Ρε, Μιχάλη, στο είχα κάνει μπροστά σου. Ναι, επειδή το έκανε μπροστά μου και το είπες και εσύ μπροστά. Δεν θα πει πού και τι. Επειδή είσαι έξινος, το είπα μπροστά για να πάρω άδεια, να πιάσω γεμάτη. Ναι, αλλά... Έπαιζε στην παγίδα μου και το παραδέχτηκε ότι στο είπε. Ναι, αλλά επειδή το είπες σε μένα δεν πρέπει να το θεωρήσεις. Κάτσε, τι πράγμα ρε μπρο. Όχι, Μιχάλη, μπορεί να είσαι αξιόπιστος, αλλά υπάρχει κωδικός τιμής σε δερισμένα πράγματα. Όταν βάζουμε κάποιον σε ένα σπίτι, δεν λέμε ποτέ που τον πήγαμε. Γιατί είπα εγώ που πήγαμε. Είπαμε που πήγαμε. Μπρο, δεν είπα ούτε καν ονόματα, ούτε πού, ούτε περιοχές. Είπαμε ότι. Γιατί ρε φίλε, ισχύουν και οι δύο πλευρές. Τζανέτο, βγήκες και είπες δημόσια ρε φίλε ότι πίνω. Πόσες μαλάκα. Μαλάκα 13 κάπα άτομα βλέπανε. Πριν σε γνωρίσω, μπροστά στο live φάνηκαν 2 φορές τα μπάφα που έπινες. Το ξέρεις. Θες να πάω σε 2 μήνες πίσω στα live του αρχικού να βγάλω τις φωτογραφίες. Σε live φαίνεται. Μην το κάνετε θέμα, Λοιπόν, μην το κάνεις. Ωραία. Το θέμα είναι ότι εγώ φίλε μίλησα μόνο στον Μάικ και του είπα πήγαμε σε κάτι φίλους του Τζανέτου. Ποτέ πού και ποιοι. Αυτό δεν είναι ρουφιανιά φίλε. Είσαι ρουφιανός. Γιατί? Αυτό είναι ρουφιανιά. Γιατί? Είναι ρουφιανιά φίλε. Αφού μετά του το είπες εσύ μόνος του. Δεν του το είπα ποτέ εγώ φίλε. Του είπες πήγαμε σε κάτι φιλαράκια μου. Εσύ μίλησες πρώτος. Όταν μιλάς πρώτος δίνεις. Μου πες να μην το αναφέρω στο Μάικ. Σε πάω σε μια ομάδα δικιά μου. Μιλάς τέτοια. Το θέτεις άσχημα, αλλά εγώ πιστεύω ότι. Το θέτω άσχημα πάλι. Δημόσια εννοώ. Δεν με νοιάζει τι λένε ρε φίλε. Άκου λίγο. Πες ήταν για το content ρε φίλε, πες λίγο. Το θέμα ήταν. Γιατί άμα πλακωνόμαστε έτσι. Θα σου πω, Τζάνι, το πιστεύω. Πιστεύω, ρε φίλε, ότι αυτό δεν ήταν η αφορμή, ήταν η αιτία, δεν ήταν η αφορμή. Δηλαδή, αυτό βασικά ήταν αφορμή, όχι αιτία. Η αιτία ήταν αυτό που έγινε με τη φιλία και το άλλο το παλικάρι και πώς έκατσε η φάση και μπορεί να σπάσατε κάπως λίγο.
Κατά άλλα δεν πιστεύω να σε πήραν. Και εμείς πάμε, δηλαδή δεν είμαστε. Ναι, άστο. Εγώ πιστεύω αυτό είναι. Και αυτό είναι που έγινε παρεξήγηση για εγωισμό για μαλακίτσες για λίγο. Που απλά δεν το χείρισε και κανείς σωστά. Τον περίμενε. Και εσύ και αυτός. Γιατί για αυτό σου μίλησε. Εγώ δεν το χειρίστηκα σωστά γιατί εγώ είμαι εγωιστής. Ναι, αυτό ρε φίλε, πρέπει να μην είμαι. Εγώ είμαι πολύ εγωιστής και το ξέρεις. Ναι. Είναι λάθος όμως. Με το παραμικρό όμως. Είναι καλός ο εγωισμός, σε βοηθάει σε πολλά πράγματα. Όταν μιλήσαμε στα μηνύματα, σου είπα κάτι παράλογο εγώ. Δεν μίλησα πολύ λογικά και σου είπα ό,τι έπρεπε να πούμε. Αν ισχύει όμως. Δεν μου μίλησες καλά, φίλε. Αν ισχύει όμως ότι. Γιατί δεν ισχύει, σου έχω κάνει εγώ τέτοια μαλακία. Σου έχω φανεί εγώ τέτοιο. Εγώ θα σου το πω. Αν ισχύει η λέξη που μου μεταφέρει. Δεν ισχύει, ρε φίλε. Δεν θα μου πεις αυτό που δεν ισχύει. Να κλείσω λίγο το φωνή. Άκου λίγο, θα σου πω κάτι. Δεν κλείσω όνομα, θα σου πω. Κλείστε, ρε μπρο. Σκάσε λίγο. Όχι, Κλείστε να μου πει το όνομα, ρε μπρο. δεν χρειάζεται το όνομα για να σου πω εγώ. Ήμασταν όλοι μαζί. Δεν νομίζω ότι δεν είναι κανένα κόλτο του τάδε. Από εκεί και πέρα, ακόμα και να είπε που δεν το πιστεύω γιατί δεν ήταν ποτέ έκανε τέτοιο. Θα σου πω. Είχε πιει, δεν είδες τι έκανε χθες στο κλαμπ. Ανέβηκε με την μπλούζα αφογυμνός και έλεγε τέτοια. Ναι, το ξέρω, το ίδιο. Έκανε μαλακίες, έκανε δικαιολογία. Μετά, τι με δικαιολογίες, αυτό δεν είναι δικαιολογία. Το ότι μέτρησα δεν σημαίνει ότι είπα κάτι που δεν θυμάμαι. Όχι ρε φίλε. Άλλο να σου πω, απλά σου λέω ένα. Όχι, δεν το είπα ρε μπρο, δεν είπα κάτι τέτοιο. Μέτρησα έγινα κολοκυθίδα. Ναι, σου λέω δεν είπα, αλλά χθες βγήκαμε από το Studio 24 και το παλικάρι έκανε χειρότερο από τον Dragon. Και από μένα. Για αυτό το βλάκι. Μας έκανε πρώτη φορά εσύ. Ρεζίλη, μας έκανε ρεζίλη. Άσε ρε πλάκα, σε έκανα ρεζίλη. Θέλω να σου πω ότι δεν θα πάρει στο σοβαρά κάτι τέτοιο που μπορεί να του πω. Έλα ο άλλος να σε γαμίσει. Μπορεί να του πω εγώ. Που δεν το είπε, λέμε τώρα. Αυτό δεν είναι κάτι, είναι ραδιοαρπήλα μαλάκια της πούτσας. Δεν μπορεί να βάσεις αυτό. Εφόσον ο ίδιος δεν σου λέει κάτι, τελείωσε. Το αρχικό το θέμα δηλαδή ήταν αυτό. Δεν ήταν αυτό, φίλε, το αρχικό το θέμα. Τον αρχικό γιατί δεν έχω ακούσει ποτέ, ρε φίλε. Με τον αρχικό, φίλε, δεν βγαίναμε όπως βγαίναμε μαζί. Με τον αρχικό δεν τσακώνομαι, ρε φίλε. Εξήγησε το μου. Είναι πάρα πολύ λόγοι, φίλε. Πες μου έναν. Είναι πολύ λόγοι. Πες μου έναν λόγο, ρε. Πρώτα απ' όλα ο αρχηγός μας βοηθάει όλους και το ξέρεις αυτό. Ρε, ας τη βοήθεια. Μας βοηθάει. Ας τη βοήθεια. Ένα λόγο άλλο εκτός από τη βοήθεια. Πώς γίνεται να διώξεις κάποιον που σε βοηθάει? Εσένα βοηθάει, ρε μαλάκα, όχι εμένα. Εσένα τάιζε, εσένα κοιμίζει. Εγώ φίλε έχω σπίτι πολυκατοικία ολόκληρο, έχω στην Νεάπολη. Τις πιο πολλές μέρες που κοιμάσαι, ρε φίλε. Η παρέα μου αρέσει, ρε φίλε. Α, μισό λεπτό, επειδή λες βοηθάει. Εμένα που με βοήθησε ο αρχηγός. Φίλε, σε όλη τη φάση δεν σε έχει Μετά βοηθήσει. Μετά είσαι. Δεν είναι το φαγητό η Μου δώσε λεφτά, ρε. Γιατί μου έχει δώσει. Δεν μου έχει δώσει εμένα τέτοια πράγματα. Όλους έχεις ταΐσει. Ναι, αλλά εμένα όχι. Εγώ παρόλο κάνω κολλές στον αρχηγό αυτή τη στιγμή που δεν ξέρεις τίποτα εσύ αγώνα. Ωραία, είπα εγώ δεν το βοήθησες. Εντάξει, του έχεις δώσει κονέ. κονέ. Το πας έτσι λοιπόν. Του έχεις δώσει κονέ και τον έχεις βοηθήσει. Δεν σου είπα ότι τον έχεις βοηθήσει. Το cloud και όλα αυτά εμένα δεν μου έχει δώσει. Ναι, δεν σου έχει δώσει cloud. Πιστεύεις ότι δεν σου έχει δώσει cloud? Δεν έχει τίποτα. Έχεις κάνει πυγμαχέρα, πού στην Μα τα έκανα και θα πω και σε ρίκη με αυτόν που λες. Μεγάλησες. Ετοίμασε το χθεσινό που με προκάλεσε ο άλλος για 500 ευρώ. Αυτός είναι μποτάκι, αυτό δεν υπάρχει. Α, εντάξει. Κομπλέεις. Ποτέ άλλο. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι τα μετράμε λάθος και σου λέω. Ήταν λάθος που ανέφερες κάτι προσωπικό που έγινε με σένα και ένα φίλο για το live ή οτιδήποτε. Γιατί μετά μπαίνει ο καθένας και σου λέει και εσένα αυτό, είδα το νεράκι, είπα αυτό, είδα το τέτοιο, πάω στο νεράκι, ο Τζανέτος έμαθα αυτό. Αυτά είναι ένα Ναι, μπρο, γιατί να δημιουργηθεί όλο αυτό? Ξέρεις πως μου στέλνανε και με βρίζανε χωρίς λόγο. Εγώ γιατί να έχω την όρεξη να μου λένε ότι ο Τζανέτος σε βρίζει και τέτοια. Εγώ γιατί σε έβρισα εγώ δημόσια. Και στα μηνύματα μια χαρά, φίλε, τα είπαμε. Εχθές δεν έγινε αυτό? Ποιο πράγμα? Που μίλησα δημόσια για σένα. Δεν ξέρω, εμένα μου τα στείλανε, δεν το είδα αυτό. Προχθές. Στο live. Προχθές, στο live. Ναι. Για σε παρακαλώ πολύ, για πάρε τον Ορέστη να δει πόσα μηνύματα του στείλα και πόσες φορές το πήρα τηλέφωνο για να συναντηθώ να μιλήσω πριν κάνω το χθεσινό. Ο Ρέστης μου είπε, του στείλες ένα μήνυμα και του έλεγες πες την πουτάνα τον αεράκι, θα το γαμίσω όπου το πετύχω και του λέω μην το απαντήσεις ρε φίλε, δεν χρειάζεται να γίνει θέμα όλο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, άκου να δεις. Τι θέλεις, δηλαδή... Του το στείλα το μήνυμα αυτό, προτού το στείλω το μήνυμα αυτό, τον έχω πάρει 5 κλήσεις για να κάνω συνάντηση διότι μου έχει πει ο αρχηγός να τα βρούμε γιατί είμαστε όλη η ομάδα. Μου το πες. Προσπαθούσα να σε συναντήσω, να μιλήσουμε για τη μαλακιά τη συγκεκριμένη. Ναι. Να βρούμε μια άκρη για να μην γίνει να μην γίνει η σέντρα στο live με σένα. Αυτά όμως φίλε τα λόγια δεν γίνεται να βγεις και να λες θα σε γαμίσω και να μου στείλεις μήνυμα. Γιατί δεν σηκώνει ο Ορέστη το κινητό του για να μιλήσω μαζί σου? Γιατί τον Ορέστη ρε φίλε? Γιατί εσύ το σηκώνεις? Ο Μάικ γιατί να μπαίνεις από τη διαδικασία και να μου φωνάζει? Γιατί ο Ορέστης είναι ένας κρίκος που μπορώ να συνεννοηθώ μαζί σου. Δεν θέλει να μπλέξει ο Ορέστης όλο αυτό. Γιατί
Τι είναι αυτό το τζέρετο. Αλλά και είσαι καθυστερημένο. Τι είναι, ρε. Τι είναι αυτό το τζέρετο μας. Να σου πω, δεν θέλω να σε αναλάβω εγώ τώρα. Έκανα ότι έκανα αυτό με αυτό. Λοιπόν, να θυμείτε εδώ πέρα, θα να πάω και να μιλήσω. Το θέμα είναι πρώτο, δεν θέλουμε να κατέβουμε όλοι με αυτό το θέμα. Και όταν μιλάς έτσι, άσχημα, πώς γίνεται να θέλει κάποιος να συζητήσει. Σοβαρή ο γιο μας. Σοβαρή ο Άντε, γιατί πολλά Θέλω να δει αυτά. ο Χρήστος μαζί του. Ωραία, θέλω να δούμε αν ισχύουν όλα αυτά που έχουμε πει. Ισχύουν. Και τα δικά σου και τα δικά μου. Γιατί εγώ φίλε είμαι 100% σίγουρος ότι δεν έχω πει Αύριο κάτι. λοιπόν ραντεβού εσύ, εγώ και ο Χρήστος, ένα τραπέζι. Είδες ονόματα ρε μαλάκα. Εγώ θα πάω. Είμαι Είμαι εντάξει. Άκου να δεις. Τι άλλο Θα να πω, ανοιχτούν όλα τα χαρτιά. Ωραία, δεν Τι έχω- άλλο να Όπου πω. είσαι λάθος, θα πεις είμαι λάθος. Εσύ δηλαδή δεν θα το πεις αυτό το πράγμα. Εννοείται ρε φίλε, γι' αυτό φορά παντελόνια. Μέχρι στιγμής όμως ποιος έχει φανεί Μπράβο, λάθος. Θεό. Εγώ! Πουλωμένο πέρα να διαβάζει. Εγώ τι σου έκανα ρε Εγώ φίλε. που σε στήριζα ρε μαλάκα συνέχεια. Γιατί εγώ δεν σε στήριξα, ρε, μπρο. Ξαφνικά ήρθα εναντίον σου από πού και ως που Εγώ δεν σε στήριξα. Τρελάθηκα και ήρθα εναντίον σου εσύ. Εγώ δεν σε στήριξα bro. Καλά. Δεν σε στήριξα. Ποιες συζητήσεις κάναμε πριν. Στοπά. Αεράκι. Όχι μόνο αυτά. Και συζητούσαμε γενικά για όλα αυτά τα θέματα. Με το Instagram, ποιος σε βοηθούσε για να το φτιάξουμε όλο το Instagram. Ωραία. Είπα εγώ το αντίθετο σε μερικά πράγματα. Είπες ότι δεν σε στήριξα φίλε. Και ήμασταν και κάθε μέρα μαζί και για καφέ. Είπα εγώ ότι εσύ δεν με στήριξες. Όχι, ναι, Ποιος το το είπε αυτό. Ποιος το είπε αυτό ρε μαλάκα. Αυτό σου λέω μπρο, με στήριξες και σε στήριξα. Εγώ δεν κατάλαβα την αντίθετη διαφορά, τη συμπεριφορά. Με έπρεξε το όλο. Ο Γιάννητα ρε. Ήρθε. Ποιος θα μου φέρει λίγο νερό γιατί έχει σκάσει το στόμα μου. Βρίζετε ρε βλάκες. Γιατί καου. Συζήτηση δεν μπορείτε να κάνετε. Γράψτε άμα θέλετε τη γνώμη σας και σχολιάστε αυτό. Το να λες out και βρυσίδια είστε σαν να είστε απλά κοινό που δεν ακούει και δεν μιλάει. Proof, βλέπω αυτά που Σαν μποτάκια είστε. Το out δεν βοηθάει. Μάγκες, άμα θέλετε να βοηθήσετε και να μάθετε και εσείς τι θέλετε να μάθετε, μπορείτε να κάνετε μια ερώτηση. Εγώ φύγω από εδώ και πέρα θα σε στηρίζω εσένα. Το δίνεις αυτό μου τα αύριο. Ό,τι θες. Σκάσε. Τι σκάσε ρε μαλάκα τώρα. Χαζός είσαι. Είναι χαζός τι είναι ρε μάλακα. Εγώ Χαζός είσαι. έχω καταλάβει ποιος ήτανε. Ο νούμερο από όσο ξεκινάνε όλα τα κακά.